ξημερώματα οι Θεσσαλονικείς είχαν πιάσει θέσεις στο Καφταντζόγλιο στάδιο Θεσσαλονίκης για να παρακολουθήσουν το μεγάλο αγώνα, τη συνάντηση του Άρεος με τον ΠΑΟΚ για το κύπελο Ελλάδος. Για πρώτη φορά ο αγώνας τελικού κυπέλου γινόταν στη Θεσσαλονίκη, αλλά και για πρώτη φορά το κύπελο διεκδικούσαν τελικώς δύο ομάδες της Θεσσαλονίκης. Έτσι, ο εκνευρισμός και οι αγωνίες στις κερκίδες ήσαν κάτι το δικαιολογημένο. Το ενδιαφέρον του αγώνος παρέμεινε αμύωτο καθ' όλη τη διάρκεια του. Μα γρήγορα φάνηκε πως ο Άρης ήταν καλύτερος από τον ΠΑΟΚ. Έπαιξε πιο ψυχωμένα. Και έτσι, στο 8ο λεπτό, ο Κεραμιδάς κατάφερε να βάλει το πρώτο και μοναδικό γκολ του Άρεος. Ο ΠΑΟΚ δεν μπόρεσε να ισοφαρίσει, πρώτη κέρδισε πέναλτι του Τυπητικιάου. Έτσι, με τη λήξη του αγώνος, ο Γενικός Γραμματέας Αθλητισμού κ. Σασλανίδης παρέδωσε το κύπελο στον Άρη Θεσσαλονίκης που το κατέκτησε με το σπαθί του. Και αυθαρσίας. Μεταξύ Σφύρας και Άκμονος, πείτε ό,τι θέλετε, το μάτς, οι δύο ομάδες κρέμονται σε μια κλωστή και το μάτς ολόκληρο. 48-50, 8 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος, όχι τρίποντο βέβαια. Ναουμόσκι διεισδύει. Ναι! Το rebound δεν το Μισούνοφ, ναι, ο Άρης είναι κυπελούχος Ευρώπης. Μια μεγάλη στιγμή για το ελληνικό μπάσκετ. 50-48. Είναι παιδικό το σκορ, είναι απίστευτο. Είναι το χαμηλότερο σκορ στην ιστορία των ευρωπαϊκών κυπέλων, αλλά είναι αλήθεια. Ο Άρης είναι κυπελούχος Ευρώπης. Για τρίτη φορά στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ. Δυστυχώς όμως έχουμε σοβαρά επεισόδια, κάτι που θα έπρεπε να λείπει. Γίνονται απίστευτα πράγματα στον αγωνιστικό χώρο. Επετέλεσαν η φύλακη του Άρη. Υπάρχει τεράστια μάχη, αν είναι δυνατόν. Κοιτάξτε, Θεέ μου. Μα πού είναι η αστυνομία? Γίνονται απίστευτα πράγματα. Φοβάμαι ότι θα θρηνήσουμε νεκρούς έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα. Από την πολιορκία που δέχονται οι παίκτες της Έφες Πίλσεν, οι οποίοι βέβαια με τη σειρά τους πέταξαν τα καθίσματα. Δεν ξέρω ποιος έγινε κάποια πρόκληση από την πλευρά των Τούρκων παικτών. Δεν είδα καλά. Νομίζω ήταν ο Ρίτσαρτ που προκάλεσε κάποιον από τους οπαδούς του Άρη και μετά ακολούθησε η σύραξη Βασίλη. Με την παραφορά με το Στακ για τον Σόλομον, 6 δευτερόλεπτα. Ο Σόλομον προσπαθεί να διασχίσει το γήπεδο. Το φάουλ και τώρα νεκρική σιγή στο Αλεξάνδριο. 3 και 6, μάλλον ξεχάσω τους Πολωνούς που αυτοί χτυπάνε τα τύμπανα. 3 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα. 83-81 Πρόκομ. Και ο Σόλομον στις βολές. Μέσα 83-82 μείον ο Άρης. Ο Σόλομον που φτάνει στους 32 πόντους με 6-7 βολές. Σόλομον στις βολές και μετά μια καλή άμυνα. Κακή βολή, μαζεύει ο Ραΐτσεβιτς, πηδάει ψηλά στο καλάθι! Η μπάλα στο καλάθι και ο Άρης είναι κυπελούχος Ευρώπης! Το παιχνίδι τελειώνει! 83-84, ο Άρης είναι κυπελούχος Ευρώπης και ο Ραΐτσεβιτς από μηχανής θεός! Η μπάλα στη Στεφάνη, το επιθετικό rebound!
από τον Χαβίτο. Γκολ! 1-0 για τον Άρη, τρομερό γκολ από τον Χαβίτο. Κάνε το σήμασο. Γκολ.